Κουζίνα αλαγκρέ. Κοτόπουλο στην κατσαρόλα, αγαπητές φίλες και φίλοι, με πολύχρωμες πιπεριές και ρύζι μπασμάτι. Μπαίνουμε στην κουζίνα, γράφουμε τα υλικά και μαγειρεύουμε μαζί αυτό το μοναδικό, πεντανόστιμο και αγαπημένο φαγητό σε όλους, μικρούς και μεγάλους. Ξεκινάμε! Ξεκινάμε, παίρνουμε ένα ταψάκι, βάζουμε μια λαδόκολα και τοποθετούμε μέσα τις πιπεριές, το κρεμμύδι και τα σκόρδα. Δεντρολίβανο, ελαιόλαδο, φρεσκοτριμμένο πιπέρι και τα βάζουμε στο φούρνο να ψηθούν για 10-15 λεπτά, γιατί θέλουμε να τα ξεφλουδίσουμε. Πάρα πολύ ωραία, ο χρόνος πέρασε, βλέπετε τα λαχανικά έχουν μισοψηθεί σχετικά και όπως είναι τα σκεπάζουμε με μια σακούλα, με σελοφάν. Τα σκεπάζουμε έτσι να χνιστούν και να είναι εύκολο να καθαριστούν. Κατόπιν εμείς πιάνουμε το κοτόπουλο και το αλατοπιπερώνουμε. Το έχουμε τεμαχίσει, το έχουμε κόψει πάρα πολύ ωραία και στην κατσαρόλα που έχει κάψει το ελαιόλαδο ξεκινάμε να το περάσουμε, να θωρακιστεί από όλες τις πλευρές, να βγει χρυσαφένιο και τροφαντό όπως πρέπει. Το γυρίζουμε, βλέπετε το κοτόπουλο είναι πάρα πολύ ωραίας ποιότητας, είναι μεγαλωμένα έτσι με ωραίες στροφές, με καλαμπόκι συγκεκριμένα και τοποθετούμε και τα μερωδικά. Ξύσμα από το λεμόνι, το θυμάρι και σβήνουμε με το κρασί και αφήνουμε να γίνει το ρεντουξιόν και να φύγει τελείως το αλκοόλ και προσθέτουμε λίγο κρύο νερό, τόσο όσο να ξεκινήσει το φαγητό να μαγειρεύεται στην άκρη της φωτιάς και εμείς θα πιάσουμε τώρα τη γαρνιτούρα, τις πιπεριδιές με τα κρεμμύδια, να τα καθαρίσουμε και να τα ετοιμάσουμε. Βλέπετε, βγάζουμε την πιπεριδιά μόλις έχει κρυώσει και λίγο να μπορούμε να την πιάσουμε στο χέρι μας και τραβάμε την πέτσα της. Πολύ ωραία, βγάζουμε και το μίσκο με τα σποράκια, το ίδιο κάνουμε από όλες και πάμε στην κατσαρόλα. Βλέπουμε το φαγητό μας, τραβάμε μερικά κομμάτια από το κοτόπουλο και τα φέρνουμε στην άλλη άκρη, να κάνουμε χώρο για τα λαχανικά. Βλέπετε, προσθέτουμε τα κρεμμύδια, τα οποία τα έχουμε ψήσει και αυτά λίγο έτσι να βγάλουν τα αρώματά τους και τη γεύση τους και τοποθετούμε τις πιπεριές. Και βεβαίως τα ντοματίνια τα οποία τα έχουμε αποφλιώσει. Ό,τι ζουμάκια έχουν μείνει από τα λαχανικά μέσα τα προσθέτουμε στην κατσαρόλα και προσθέτουμε και τις ελιές, τις οποίες βεβαίως έχουμε βγάλει από το κουκούτσι τους. Τα καπαρόμιλα, πράσινες μαύρες ελιές και κάπαροι, οι πιπεριές όλα τα χρώματα, τα ντοματίνια, κρεμμύδι σκόρδο, συμπληρώνουμε με λίγο έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, ανακοινούμε την κατσαρόλα έτσι να πάρουν τα υλικά τη θέση τους θα έλεγα. Πάρα πολύ ωραία, αρώματα και γεύσεις μέσα στην κατσαρόλα μας. Σκεπάζουμε με λαδόκολα όπως κάνουμε πάντα, τραβάμε στην άκρη και αφήνουμε το φαγητό να σιγομαγειρευτεί. Πιάνουμε το ρύζι το μπασμάτι, το ξεπλένουμε σε κρύο νερό να φύγει το άμυλό του πάρα πολύ καλά. Το βάζουμε σε ένα μπολ, το ξαναβάζουμε κρύο νερό και το αφήνουμε για άλλα 20 λεπτά να φουσκώσει. Να ρουφήξει νεράκι, να φουσκώσει και να γίνει όπως πρέπει. Κατόπιν το σουρώνουμε και ετοιμάζουμε την κατσαρόλα. Αν βάλουμε ένα μέρος ρύζι θα βάλουμε 1,5 νερό. Λίγο βούτυρο, λίγο ελαιόλαδο, ανθό αλατιού και λίγο λευκό πιπέρι. Τα βάζουμε πάνω στη φωτιά. Ένα μέρος ρύζι, 1,5 μέρος νερό. Το μετράμε πάντα σε όγκο. Και επαναφέρουμε και το ρύζι και το προσθέτουμε μέσα στην κατσαρόλα. Το προσθέτουμε μέσα στην κατσαρόλα, σκεπάζουμε την κατσαρόλα και το αφήνουμε στην άκρη της φωτιάς να βράσει. Βλέπετε, όταν δημιουργηθούν αυτές οι τρύπες, δείχνει ότι το ρύζι μας είναι έτοιμο. Το βγάζουμε από τη φωτιά, το αφήνουμε σκεπασμένο για άλλα 20 λεπτά. Να φουσκώσει από μόνο του και να κρατήσει τα αρώματά του. Αυτή είναι η διαδικασία για να μαγειρέψουμε το συγκεκριμένο ρύζι. Βλέπουμε τον κοτόπουλο, πρέπει να δοκιμάσουμε και τη γεύση του. Δοκιμάζει ο σεφ, του αρέσει και επομένως είμαστε εντάξει. Αφήνουμε λίγο την κατσαρόλα ξεσκέπαση να γλασάρει λίγο η σάλτσα, γιατί τα λαχανικά και οι ντομάτες βγάλαν αρκετά υγρά. Και μόλις δέσει το φαγητό το αφαιρούμε από τη φωτιά. Και σκεπάζουμε τώρα και το ρύζι, βλέπετε αγαπητές φίλες και φίλοι πόσο ωραίο έγινε,
μέσα στα αρώματα και στη νοστιμιά. Μια καταπληκτική γαρνιτούρα που θα συνοδεύσει το κοτόπουλο άριστα. Βλέπετε, έχει δέσει σάλτσα το φαγητό μας και το κατεβάζουμε από τη φωτιά. Πολύ ωραία. Παίρνουμε μια μεγάλη βαθιά πιατέλα για να βάλουμε και τη σάλτσα του και ξεκινάμε να σερβίρουμε το φαγητό. Ξεκινάμε το κοτόπουλο, το τοποθετούμε όμορφα μέσα στην πιατέλα, το έχουμε κόψει σε μικρά κομμάτια και ξεκινάμε να σερβίρουμε και τη γαρνιτούρα, τις πιπεριές, τις ντομάτες, τις ελιές, πράσινες και μαύρες, την κάπαρη, γλασάρουμε έτσι, διαβρέχουμε όλο το φαγητό με τη σάλτσα, γαρνίρουμε με λίγα φυλαράκια φρέσκου βασιλικού και προσθέτουμε σε ξεχωριστό μπολ το ρύζι. Βλέπετε πως το έχουμε μαγειρέψει και ήρθε η ώρα να πάρουν τη θέση τους στη μέση του τραπεζιού. Να πάρουν τη θέση τους και να τα απολαύσουμε όλη η οικογένεια, όλη η παρέα, όλοι οι φίλοι μαζί. Και να είμαστε, αγαπητές φίλες και φίλοι, με το κοτόπουλο, τις πιπεριές και το ρύζι το μπασμάτι. Η γεύση της πιπεριάς με τις ελιές, την κάπαρη και το άρωμα του ρυζιού και το κοτόπουλο το κοτόπουλο, αγαπητές φίλες και φίλοι, είναι μοναδικό, πεντανόστιμο. Είναι τόσο νόστιμο και τόσο εύκολο που πρέπει να μπείτε στη διαδικασία να το μαγειρέψετε με τη συνταγή μας. Και τότε θα καταλάβετε. Αγαπητές φίλες και φίλοι, από την κουζίνα La Grecque, μεγάλα μαγειρέματα, μεγαλύτερες απολαύσεις. Γεια και χαρά σε όλους.